Καλησπέρα, όπως κάθε Παρασκευή, εδώ, καθιερωμένο live στις 5 η ώρα, για να κάνουμε σήμερα μια πάρα πολύ ωραία εικόνα με πάστα κρακελέ. Είδαμε στο προηγούμενο live τα δύο είδη κρακελέ, πάμε να δούμε τώρα και την πάστα κρακελέ. Λοιπόν, βλέπω ότι κάποιοι ήδη μπήκατε, που σημαίνει ότι εσείς ήταν συνεπέστατοι στο ραντεβού σας. Εγώ άρχισα 2-3 λεπτάκια. Λίγο να μπω και εδώ από το κινητό για να μπορώ να βλέπω τα μηνύματά σας ακόμη καλύτερα. Εδώ, τέλεια. Το βρήκα εύκολα σήμερα. Ευτυχώς. Τέλεια. Για να δω αν έχουμε κάποιο... το έχασα. Αν έχουμε κάποιο σχόλιο, αν υπάρχει κάτι που... για να δούμε ότι έχουμε μια καλή ροή. Γράψτε μου κάτι της, για να το δω κι εγώ, να δω τι καλό, να σας ακούσω για να μπορέσω να συνεχίσω. Συνεχίζετε και μπαίνετε, εγώ βλέπω βέβαια κάποιους. Καλησπέρα, το πρώτο σχόλιο, τέλεια, πάμε τέλεια. Καλησπέρα Ελένη, καλησπέρα Σοφία. Ως συνήθως τα βλέπω με χρονοκαθυστέρηση τα μηνύματα. Είπαμε ότι αν ρωτάτε κάτι και δεν απαντάω, να το ξαναρωτήσετε, γιατί ενδεχομένως δεν θα το έχω δει, οπότε ρωτήστε και ξαναρωτήστε όσες φορές θέλετε. Καλησπέρα στην Όπη, καλησπέρα στη Μαρία, τέλεια. Θα δουλέψουμε με αυτό εδώ το ριζόχαρτο, ένα σύγχρονος Άγιος της εποχής μας. Ας πούμε ότι λόγω της σειράς, γεια σου Δώρα μου, ο Άγιος Παΐσιος είναι πολύ μόδα, ας το πούμε έτσι. Πάντα ήταν μόδα ο συγκεκριμένος βέβαια, σύγχρονος Άγιος της εποχής μας. Τι να πούμε, δεν υπάρχει εγώ να πω κάτι γι' αυτόν. Η παρουσία του, το έργο του έχει μιλήσει και μιλάει σε όλους, και διαχρονικότητα πάντα δείχνει την αξία ενός ανθρώπου και αν αυτά που λέει τελικά είναι έτσι όπως τα λέει, γιατί πολλοί λένε διάφορα, αλλά στην πορεία του χρόνου χάνονται, εξαφανίζονται, χάνονται οι άνθρωποι αυτοί, ξεχνιούνται μάλλον, και βλέπουμε ότι ο συγκεκριμένος Άγιος, όπως τα είπε τα πράγματα, είτε για τις προφητείες του ή τα μηνύματα που έχει φέρει, έτσι ακριβώς είναι. Μια μικρή παρένθεση ήταν αυτή. Όποιος δεν έχει δει τη σειρά, παιδιά, να τη δει. Είναι εκπληκτική, παιδιά, η σειρά. Εκπληκτική, δεν έχω τι να πω εγώ για αυτή τη σειρά. Πολύ σπάνια βλέπω τηλεόραση, και η συγκεκριμένη με είχε καθυλώσει. Την ολοκλήρωσα, την είδα και την συνιστώ ανεπιφύλακτα στους πάντες όλους. Αφήνει τέτοια μηνύματα, σου δίνει τέτοια δύναμη, τόση ελπίδα. Δεν έχω τι να πω. Λοιπόν, καλησπέρα, ποιος, τη Δήμητρα, καλησπέρα Δήμητρα, καλώς την Δήμητρα μου. Και καλησπέρα σε όσους δεν είπαν, κάποιος είπε. Λοιπόν, ωραίο live σήμερα θα κάνουμε, πολύ ωραίο, αγαπώ τα κρακελέ γενικότερα, εντάξει, λατρεύω το 2 στατικών αυτό που κάναμε, όμως γενικά αγαπάω τα κρακελέ πάρα πολύ, και αυτό θα είναι εξίσου ωραίο, σε ένα άλλο, τελείως άλλο ύφος, αλλά σε άλλα χρώματα δηλαδή, γιατί επέλεξα να κάνουμε και τη μαύρη πάστα κρακελέ, υπάρχει και η λευκή. Καλησπέρα Γιώτα μου, καλώς την. Λοιπόν, έκοψα τώρα το ριζόχαρτό μας, το έκοψα με το χέρι. Ξέρουμε ότι το ριζόχαρτο μπορούμε να το κόβουμε είτε με το χέρι, είτε με ψαλίδι. Συγγνώμη, σήμερα έχω έναν βήχα. Λοιπόν, να το ξαναπώ, αυτό ήταν ένα ριζόχαρτο, έτσι, ο κωδικός είναι 2800661. Πλέον τα live που κάνω ανεβαίνουν και στο κανάλι στο YouTube. Να το γνωρίζετε και αυτό για κάποιον που δεν το γνωρίζει. Σχεδόν ό,τι live κάνω το ανεβάζω απευθείας στο κανάλι. Το κανάλι είναι με ακριβώς το ίδιο, λέγεται χειρότεχνο το κανάλι, με λατινικούς χαρακτήρες. Όπως ακριβώς η σελίδα. Έτσι λέγεται το κανάλι στο YouTube. Όσοι δεν είστε, να μπείτε και να γραφτείτε και να γίνετε μέλη, τιμή μου μεγάλη. Και επίσης δεν ξεχνάω ποτέ την ομάδα μας, το χειρότεχνο με ελληνικούς χαρακτήρες.
Επίσης την αγαπάμε, τη λατρεύουμε. Αυτή η ομάδα έγινε, σήμερα έβλεπα κάτι παλιά, κάποια παλιές αναρτήσεις. Έγινε χωρίς καν να το καλά να το υπολογίζω, ας πούμε, να το έχω στο μυαλό μου. Έγινε αυτή η ομάδα και είναι έτσι, πώς να το πω, ίσως επειδή ακριβώς δεν το υπολόγιζα, είναι κάτι που μπορώ να σας πω ότι την ομάδα την αγαπώ πολύ περισσότερο από τη σελίδα μου, από το που κάνω τα live, για να καταλάβετε τι εννοώ τέλος πάντων. Λοιπόν, εγώ χτυπάω και ξαναχτυπάω εδώ το αστάρι, μπας και μας βγει. Θα βάλω λίγο αστάρι από κάτω. Έχει πετρώσει το καημένο, με κάποιο τρόπο πρέπει να το βγάλω. Λοιπόν, για να δω. Καλησπέρα Καστερίνα. Καλησπέρα σε όλη την όμορφη παρέα μας. Συγγνώμη για το χτύπημα που ακούτε και δεν ήμουν προετοιμασμένη. Έχει μείνει πάρα πολύ λίγο στον πάτο. Θα μου πείτε γιατί δεν ανοίγω άλλο, για να μην σηκωθώ για ακόμη μια φορά, αλλά ξέρω ότι θα σηκωθώ γιατί θυμήθηκα και κάτι άλλο που έπρεπε να φέρω. Λοιπόν, θα βάλω σε όλο την επιφάνεια αστάρι, δεν με πολύ είναι αυτό. Εδώ πέρα στο συγκεκριμένο, επειδή θα κάνουμε πάστα κρακελέ, δεν μας ενδιαφέρει να έχει όλη η επιφάνεια να έχει αστάρι, να ξέρετε. Δεν μας νοιάζει αυτό το πράγμα, γιατί θα κολλήσω το σχέδιο και γύρω θα δουλέψω. Οπότε και να μην έχει αστάρι, επειδή πολύ μπερδεύετε και λέτε πού χρειάζεται αστάρι, πού δεν χρειάζεται, στο ξύλο ή στο MDF δεν χρειάζεται παντού, χρειάζεται μόνο στο σημείο που είναι να βάλουμε το σχεδιάκι μας. Ωραία. Τώρα, εγώ όμως θα το απλώσω μια και έξω σε όλο, δεν είναι τίποτα ούτως ή άλλως το αστάρι ή primer. Τα λέω πολύ αναλυτικά γιατί δεν είναι για όλους, παιδιά, το ίδιο κατανοητά. Κάποιοι που ασχολούνται χρόνια ή που κάνουν εντατικά, δεν είναι ή παρακολουθούν πάρα πολλά live, τους είναι τίποτα, αστεία αυτά που λέω. Αλλά υπάρχουν και άτομα πραγματικά που δεν ασχολούνται, ρε παιδί μου, πάρα πολύ, οπότε μπερδεύονται, σου λέει τι είναι το primer, τι είναι το αστάρι, τώρα τι μας λένε εδώ πέρα. Οπότε, γι' αυτό το λόγο, τα λέμε και λίγο πιο αναλυτικά. Βλέπετε, πάω τρέχοντας το αστάρι, πάντα τις βαρετές δουλειές με βλέπετε να τις κάνω έτσι, τρέχοντας. Γενικότερα, όταν θα βάζετε primer, δεν χρειάζεται να είναι η επιφάνειά σας κάτασπρη, το χιονάτι, ρε παιδί μου, δεν χρειάζεται να είναι έτσι. Μπορείτε, θα περάσετε ένα χέρι. Θα δείτε τώρα κι εγώ πώς είναι το δικό μου, για να καταλάβετε. Γιατί στην ουσία είναι υπόστρωμα και όχι χρώμα και μας το βάζουμε για να συγκρατήσει όλα τα υλικά καλύτερα και τα χρώματα και ό,τι είναι να βάψουμε. Και επίσης το βάζουμε για να γίνει από κάτω άσπρο, ανοιχτόχρωμο, έτσι ώστε όταν θα βάλουμε τη χαρτοπετσέτα ή το ριζόχαρτο να πάει και να φαίνονται τα χρώματά του πιο ζωντανά. Αν δεν βάλουμε αυτό και πάω και κολλήσω εδώ πάνω, θα είναι σκούρο κατά σκούρο και δεν θα φαίνεται τίποτα απολύτως. Επίσης, κοινοποιήσεις, παιδιά, σας το λέω συνέχεια, κοινοποιήσεις, όσες μπορείτε περισσότερο, μας βοηθάτε καλύτερα και είναι τιμή μας και χαρά μας όταν μας κάνετε κοινοποιήσεις. Λοιπόν, δείτε πώς άπλωσα το αστάρι ή primer, θα τα λέω και όπως είναι κατανοητά για όλους. Τίποτα, βλέπετε και τις βουτσιές, βλέπετε και τις πινελιές, βλέπετε, δεν μας απασχολεί καθόλου, τη δουλειά του θα την κάνει έτσι όπως πρέπει να την κάνει. Λοιπόν, στεγνώνω στο τσακβάμ, να δω ότι δεν είδα, να δω λίγο και από εδώ από το κινητό που είναι πιο κοντά, γιατί αυτή η πρεσβειοποία, καλώς την... Μαρία, δεν σε είδα, δεν σε χαιρέτησα, καλησπέρα, καλώς μας ήρθες. Γεωργία, πήρες το άλλο ριζόχαρτο που είναι όρθιος ο Άγιος. Τασούλα μου, καλησπέρα και σε σένα, Κλεονίκη το ίδιο. Λοιπόν, δεν θυμάμαι ποιο ριζόχαρτο πήρες, Γεωργία, δεν έχει σημασία. Η τεχνική, παιδιά, εφαρμόζεται παντού με τον ίδιο τρόπο. Έτσι το λέω, σχεδόν το 99% των τεχνικών εφαρμόζεται παντού με τον ίδιο τρόπο. Θα σας δείξω λίγο και το ξύλο. Ξύλα μπορείτε επίσης να βρείτε πάρα πολλά στο e-shop, στο χειρότεχνο.gr, πολλά σχέδια για γεωγραφίες και όχι μόνο.
και διαφορετικά μεγέθη. Good morning, λέει, μας λένε καλημέρα από το Montreal. Good morning to Montreal. Here in Greece is evening. 5 o'clock p.m. Λοιπόν, οπότε βάλαμε το primer, πολύ πολύ ωραία. Δείτε το ξύλο λίγο, βιάστηκα, δεν σας το έδειξα εξ αρχής το ξύλο, παιδιά, το ξύλο είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι έτσι γεμάτο, βαρύ ξύλο, πώς να το πω, βαρύ όχι μόνο με την έννοια του βάρους, βαρύ με την έννοια της αξίας, ρε παιδί μου. Κάποια ξύλα έτσι προσδίδουν ένα βάρος και στο έργο μας, εντάξει. Βοηθάνε, ακόμη και τίποτα. Ένα απλό ντεκουπάζ να κάνουμε και ένα απλό κόλλημα, δίνουν έτσι μία βαρύτητα στο αντικείμενό μας. Λοιπόν, καλησπέρα στη Μαριάννα μου, την φίλη τη Μαριάννα. Και την Ρίτσα μου. Ρίτσα, είμαι η αγαπημένη σου δασκάλα, Να είσαι καλά, ρε Ρίτσα μου. Χίλια ευχαριστώ. Χίλια ευχαριστώ για τα καλά λόγια που μου λέτε κάθε φορά. Τώρα, πάμε να κολλήσουμε το ριζόχαρτο απευθείας στην επιφάνεια. Εδώ. Καλά είπα ότι θα σηκωθώ, σιγά μην το γλίτωνα εγώ. Και δεν σηκωθώ, παιδιά. Να το κεντράρω και λίγο. Νομίζω ότι είμαστε εδώ καλά. Τέλεια. Οπότε, κόλλα ντεκουπάζ γλου. Γεια σου, Σούλα μου. Ντεκουπάζ γλου. Έτυχε τώρα αυτή την εβδομάδα κανένα 2-3 άτομα να μου κάνουν την ίδια ερώτηση και μια που και εμένα μου συμβαίνει αυτό, να σας... Κάτι που θα ξέρετε οι περισσότεροι φαντάζομαι, αλλά να το πούμε. Εδώ πέρα η κόλλα μου, βλέπετε, έχει πήξει γιατί την έχω καιρό ανοιχτή ή γιατί δεν έκλεισα τέλος πάντων καλά το καπάκι και έχει πήξει. Πάρα πολύ ωραία κόλλα της εταιρείας Πεντάρτη. Με ρώτησαν βέβαια, έτυχε το ίδιο πράγμα μέσα στη εβδομάδα σε 2-3 άτομα, τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Απλότατο, βρέχουμε το πινέλο μας, λίγο νεράκι δηλαδή και αραιώνουμε λίγο την κόλλα μας. Τόσο απλά. Γιατί δεν είναι αυτονόητο ότι μπορεί να μπει νερό παντού, έτσι, για κάποιους δεν είναι αυτονόητο. Οπότε, αν σας πίζει κάποιο υλικό που έχει ακριλική βάση, δηλαδή έχει ως βάση το νερό, τότε το αραιώνετε με λίγο νεράκι. Όμως, μία προσοχή στα βερνίκια, γιατί αν πάτε να το κάνετε αυτό στο βερνίκι, το πιο πιθανό είναι ότι θα χαλάσετε και την δύναμη που έχει το βερνίκι. Οπότε στο βερνίκι, αν θα αραιώσετε, αν χρειαστεί και έχει σφίξει, με πολύ προσοχή. Σχεδόν όλα τα υλικά είναι ακριλικά, έτσι. Σχεδόν τα περισσότερα υλικά είναι ακριλικά. Πολύ λίγα υλικά πλέον είναι, μόνο η πατίνα, τι άλλο δεν έχει ακριλική βάση, που δεν θα μπορούσαμε, το κρακελέ με τίποτα, ούτε ενός ούτε δύο συστατικών, ούτε του ενός ούτε το δύο συστατικών θα το αραιώσουμε με νεράκι, σε καμία περίπτωση. Ούτε το ένα ούτε το άλλο δηλαδή, γιατί είναι χημικό προϊόν. Εκεί βέβαια έχουν ακριλική βάση, αλλά υπάρχουν και άλλα πράγματα μέσα, τα οποία πάμε να βάλουμε νερό, θα το καταστρέψουμε. Τώρα, καλησπέρα Αγγελική, καλησπέρα. Πάντα στο ριζόχαρτο ξέρουμε ότι βάζουμε ένα καλό στρώμα κόλλας.
Πολύ ωραία. Στεγνώνουμε. Σηκώθηκα στα πολύ γρήγορα να πάρω και 2 ακόμη υλικά για να σας τα δείξω. Εδώ, αυτά εδώ, για να πούμε λίγο τη διαφορά από αυτό που θα κάνω τώρα. Καλώς είναι τη Γιώτα. Η κόλλα, όπως είδατε, ασπρίζει, έτσι. Αυτό είναι φυσιολογικό. Οι περισσότερες κόλλες έτσι ασπρίζουν. Πολλές φορές θα δείτε και τα βερνίκια να ασπρίζουν. Όταν στεγνώνουν όμως γίνεται διάφανα. Οπότε μην ενισχύετε καθόλου. Δεν κάνατε κάτι λάθος, δεν σας χάλασε τίποτα. Όταν στεγνώνουν όλα επανέρχονται. Γεια σου Δέσποινα, γεια σου Ελένη. Όσους βλέπω θα σας χαιρετίζω. Hello Anna, nice to see you. Καλώς το κορίτσι, γεια σου Σούλα. Στέγνωσε και βλέπω ότι δεν θα τα αποφύγω το αστάρι, θα βάλω κι άλλο και θα σας εξηγήσω το λόγο. Γιατί θα πάω να το βάψω με ένα χρυσό τώρα με την σκόνη τη χρυσή και πρέπει να έχει αστάρι σε αυτό το σημείο για να πιάσει ακόμη καλύτερα. Κακώς που δεν το έβαλα όλο, ενώ είπα θα το βάλω όλο και τα λέω ας το αφήσω, δεν πειράζει, αλλά τελικά πειράζει. Θα μπορούσατε δηλαδή το αστάρι να το βάλετε εξ αρχής μια και έξω και όχι όπως κάνω τώρα εγώ. Δεν είναι λάθος, παρόλα αυτά τα πάντα γίνονται και διορθώνονται. Το ριζόχαρτο, Κατερίνα, είναι στο σύνολό του α3. Το συγκεκριμένο αυτό που βάζω είναι α4, εντάξει. Όλο το ριζόχαρτο είναι α3 και έχει ένα α4 και 2 σελίδες α5. Γεια σου Ειρήνη. Ωραία, συνεχίζετε και μπαίνετε ακόμη. Μου αρέσει αυτό, θέλουμε κόσμο. Θέλουμε κοινοποιήσεις. Ξέρω ότι σας κουράζω να σας το λέω. Προχθές έκανε και η Εύα η Παναγιώτου ένα πάρα πολύ ωραίο live με τον Άγιο Παΐσιο. Και εκείνο ήταν εξαιρετικό το έργο της. Το live υπάρχει εννοείται ακόμη, θα το δείτε όσοι δεν το είδατε. Γεια σου Γεωργία. Ωραία. Τελειώσαμε και από αυτό το στάδιο και πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε τώρα, ξεκινάμε τα πιο ωραία. Αυτό ήταν το βαρετό μας κομμάτι και συνεχίζουμε. Γεια σου Ιωάννα μου. Είπα και εγώ πού είναι η Ιωάννα. Λοιπόν, εδώ, καλά εντάξει, τώρα θα ξανασηκωθώ, φοβερό. Όχι, δεν θα ξανασηκωθώ, τυχεροί ήσασταν. Λοιπόν, υγρό κερί, liquid wax. Ναι, της Εύας, φανταστικό, όντως ήταν φανταστικό, το είδα όλο το live, ήταν πολύ ωραίο.
σκόνη τη Rich Gold από τα Maya's Memory, στα υλικά τα συγκεκριμένα, εντάξει. Πάλι, παιδιά, το προηγούμενο live το μεταξύ το ίδιο πρόβλημα είχα και λέω, σας είπα, που κόλλησε και μου λέτε, και μου είπατε να ζεστάνω με το πιστόλι θερμοαέριο. Μάλιστα που είπα, θα το προσέξω και αυτή τη φορά, σας το είπα κιόλας, δεν θα κολλήσει, θα βάλω εκεί μια μεμβράνη και σας είπα. Τίποτα δεν έκανα από όλα αυτά, από ό,τι βλέπετε και εξακολουθεί να κολλάει. Να μην ανοίγει δηλαδή το δοχείο. Ωραία. Δεν ανοίγει καθόλου. Τέλεια. Να το ζεστάνω. Λένε αυτό έκανα, αλλά νομίζω επειδή είναι καιρή, δύσκολα. Και είναι και σχεδόν γεμάτο, έτσι. Δηλαδή είναι φοβερό. Τώρα δεν είναι για να ανοίγω κι άλλο. Να το. Άνοιξε. Το πάθημα να μου γίνει μάθημα που λένε. Λοιπόν, οπότε πάμε να βάλουμε λίγη σκονίτσα εδώ πέρα. Τα γνωστά, λίγο πολύ. Εδώ. Ρίχνουμε και το υγρό κερί. Με το μάτι, παιδιά, έτσι. Δεν χρειάζεται να είναι αναλογίες. Δεν υπάρχει αναλογία εδώ πέρα. Το καταλαβαίνετε και από μόνοι σας πόσο χρειάζεται. Κάνουμε έτσι ένα ωραίο, τέλειο χρυσό. Ελπίζω να το βλέπετε. Για να δω λίγο γιατί η κάμερά μου σήμερα μου κάνει κολπάκια. Σήμερα θα δουλέψουμε με λιγότερο φως, έχουμε θέμα με το καλώδιο, από ό,τι βλέπω. Λοιπόν, πάμε τώρα. Επανήλθα γρήγορα. Σηκώθηκα 500 φορές, ναι, το ξέρω, υπόσχομαι να μην ξανασηκωθώ. Λοιπόν, κάνουμε αυτό το ωραίο, το τέλειο χρυσό, το λέω σε όσα live το έχουμε κάνει, το λέω και το ξαναλέω, το τέλειο χρυσό. Είναι αυτό το βυζαντινό χρυσό, ρε παιδιά, το βασιλικό χρυσό, αυτό το χρυσό, δεν είναι ούτε το κίτρινο, ούτε το αντικέ, βυζαντινό ας το πούμε, βυζαντινό χρυσό, ούτε οξυδωμένο θα το πεις, Rich Gold το λέει, το λένε εδώ στα Maya's Memories, αλλά είναι αυτό το χρυσό το πολύ, πώς θα το περιγράψει κανείς, το βυζαντινό θα σας πω, γιατί το συναντάμε αρκετά στα βυζαντινά, στην τέχνη αυτή. Λοιπόν, εδώ. Βλέπετε πώς το βάζω, έτσι. Αυτό βέβαια, επειδή θα είναι από κάτω και δεν θα φαίνεται, δεν με νοιάζει. Αυτή τη στιγμή θα μπορούσα και με ένα σταμπαδόρο να το βάλω. Την ίδια δουλειά ακριβώς θα κάνει. Δεν με ενδιαφέρει να έχει την τέλεια κάλυψη, δεν θα φαίνεται τόσο πολύ μέσα από τα σπασίματα, από το κρακελέ που θα πάμε να εφαρμόσουμε από πάνω. Τόσο όσο που λέμε, αυτό μας νοιάζει.
Λοιπόν, τέλεια. Τώρα, πάμε να στεγνώσουμε πάλι. Ωραία. Τίποτα δεν υπάρχει από ό,τι βλέπω. Καλησπέρα. Γιάννα, λοιπόν, η Γιάννα ρωτάει αν τις πάμε στην εκκλησία. Από ό,τι γνωρίζω, Γιάννα, συνεχίζουμε να τις πάμε στην εκκλησία κανονικά. Γιατί να μην τις πάμε? Επειδή τις φτιάχνουμε εμείς δηλαδή. Δεν νομίζω αυτό να έχει καμιά σημασία. Εφόσον εικόνα είναι πάλι και δεν τις κάνει κάποιος αγιογράφος, για παράδειγμα, κανονικότατα τις πάμε. Αυτό το υλικό τώρα που θα μπορούσατε να το κάνετε μίξη και με pigment fix, αυτό το χρυσό έτσι, όπως επίσης και με βερνίκι νερού. Είτε με υγρό κερί όπως το έκανα, είτε με pigment fix, είτε με βερνίκι νερού, θα έχει διαφορά στη σύσταση, στην πυκνότητα, αλλά δεν θα έχει διαφορά στο τελικό αποτέλεσμα. Μάλλον στο τελικό μπορεί να έχει σε κάποιες περιπτώσεις, γιατί αν είναι πιο πυκτό ή κρατάει πιο καλά, θα έχει διαφορά. Για παράδειγμα, αν το κάνετε, το αναμίξετε, για να το ξαναδείξω το συγκεκριμένο, αυτό εδώ, αν το κάνετε μίξη με ένα απλό βερνίκι νερού, θα δείτε ότι είναι λίγο πιο λεπτόρευστο, ακόμη και πολύ να βάλετε, θα είναι, όταν πάτε να το βάψετε πάνω στο αντικείμενο, δεν θα πιάνετε έτσι πολύ καλά. Θα καλύπτει μένα, αλλά δεν θα έχει αυτό το που πάει και κολλάει, ρε παιδί μου, αυτό εδώ. Σοφία, θα σου απαντήσω τώρα. Ενώ αν το βάλετε με το υγρό κερί ή με το pigment fix, επειδή είναι πιο γεμάτα υλικά, θα γίνεται λίγο πιο, μένει πιο ωραία πάνω στην επιφάνεια, κρατάει λίγο καλύτερα. Λοιπόν, Σοφία μου ρώτησες τι υλικό είναι αυτό. Γεια σου Εύα. Εύα, έλεγα για το δικό σου το live που έκανες και εσύ τον Πάτερ Παΐσιο την προηγούμενη εβδομάδα και ήταν εξαιρετικό. Και συμφώνησαν τα κορίτσια, να σου πω. Ότι όντως ήταν εξαιρετικό, το είδανε. Λοιπόν, Σοφία μου, λες τώρα τι είναι αυτό εδώ το υλικό. Αυτό λέγεται Rich Gold, έτσι, Rich Gold. Είναι από τη σειρά Maya's Memories και είναι pigment, δηλαδή χρυσή πορπορίνα. Τι σημαίνει pigment? Είναι αυτό το υλικό που βάλαμε την προηγούμενη φορά μέσα στα σπασίματα στο κρακελέ διαστατικών, αλλά και που βάψαμε, όπως βάψαμε εδώ. Έχει πολλές χρήσεις το συγκεκριμένο. Επίσης, αυτό μπορεί να μπει, να ξέρετε, στο κερί, δοκιμασμένα, δεν θα σας το κάνει χρυσό, αλλά θα σας κάνει κάποια έτσι χρωματάκια τύπου marble, το εφέ μαρμάρου που λέμε, όπως επίσης μπορεί να μπει εξαιρετικά στην πορσελάνη, πάρα πολύ ωραία, και στο υγρό γυαλί, να ξέρετε. Είναι ένα υλικό, βγαίνει και σε άλλα χρώματα, όχι μόνο σε αυτό. Λοιπόν, φτάνει, γιατί έχει στεγνώσει. Είναι ένα υλικό, το συγκεκριμένο, για πάρα πολλές χρήσεις. Και ξέρετε, αυτό που λατρεύω εγώ είναι να μην πετάμε υλικά, να μην παίρνουμε ένα υλικό για μία φορά και γεια σας και δεν ξέρουμε πώς να το χρησιμοποιήσουμε ξανά και τι θα το κάνουμε. Οπότε μου αρέσει ό,τι υλικά βάζω γενικά να είναι εύχριστα και να τα χρησιμοποιήσουμε και σε πολλές διαφορετικές τεχνικές. Να μην χρειάζεται να παίρνουμε και να ξαναπαίρνουμε 500 υλικά. Ένα από αυτά είναι αυτό, το έχω βάλει σε πολλά live, θα το βάλω νομίζω σε ακόμη περισσότερα live, δεν υπάρχει περίπτωση, χίλια το χιλίων. Λοιπόν, τώρα, τι ωραίος χρυσός που έγινε και έτσι να τον αφήσουμε τον Άγιο Παΐσιο θα είναι υπεροχότατος. Εδώ λίγο μου προεξέχει το ριζόχαρτο, κανονικά πρέπει να το κόψω. Τώρα σας υποσχέθηκα ότι δεν θα ξανασηκωθώ, οπότε θα το κόψω με τα χέρια και δεν θα πάω να φέρω γυαλόχαρτο που θα έπρεπε κανονικά.
Ωραία. Το χαλάσαμε και λίγο, δεν χάλασε ο κόσμος. Τώρα, δείτε το ρε κορίτσια, έτσι. Εύα, όπως ακριβώς το είπες, έτσι είναι. Λοιπόν, δείτε το χρυσό. Από μόνο του. Δεν θα μείνει εδώ, παιδιά, ούτε καν θα φαίνεται αυτό. Θα το δούμε μάλλον, να δω τι θα φαίνεται στην πορεία. Αλλά δείτε το, δείτε χρυσό. Δείτε και πάθετε πλάκα που λένε εδώ. Αυτό το χρυσό το ωραίο. Λοιπόν, τώρα, με τι το ανακάτεψε, Σοφία μου, δεν είσαι καλή μαθήτρια σήμερα, Σοφία μου. Το είπα, το ξαναλέω όμως. Το ανακάτεψα με υγρό κερί, liquid wax, εδώ, από τα Magia's Memories, ή μπορείς με pigment fix, ή μπορείς και με βερνίκι νερού. Ωραία. Πάμε τώρα στο κομμάτι αυτό που θέλουμε πια να κάνουμε, το οποίο είναι η πάστα κρακελέ. Μάλλον, πριν κάνω την πάστα κρακελέ, σας κάνω και ένα ωραίο εφέ πέτρας. Όχι, δεν θα σας κάνω ένα ωραίο εφέ πέτρας. Ας παραμείνουμε στα απλά σήμερα. Μην μπερδέψουμε και άλλες τεχνικές για να τελειώσουμε και λίγο πιο γρήγορα. Θα μπορούσα βέβαια να κάνω ταυτόχρονα και εφέ πέτρας. Το αφήνουμε προς στιγμή. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε. Σκέφτομαι εγώ τώρα όσο μιλάω ότι μήπως βάλω το χρυσό και παραπάνω τελικά. Θα το κάνω. Λοιπόν, πάμε να δούμε αυτά τα υλικά. Θα βάψω λίγο ξανά χρυσό. Γεια σου Κορίνα μου, αλλά πάμε να τα δούμε και λίγο. Λοιπόν, είναι πάστα κρακελέ μαύρη, πάστα κρακελέ λευκή. Ωραία, έχουν ως βάση το νερό. Υπάρχουν και άλλες πάστες κρακελέ και θα έχω και άλλες στο μαγαζί σε λίγο καιρό, μεταλλικές, πολύ πολύ ωραίες. Οι πιο όμως, αυτές που χρησιμοποιούμε περισσότερο είναι η πάστα κρακελέ, η άσπρη, κατά κύριο λόγο, και η μαύρη έχει πολύ ενδιαφέρον. Επειδή λοιπόν η μαύρη είναι λίγο πιο ιδιαίτερη, είπα να κάνω σήμερα τη μαύρη, γιατί τεχνικά είναι το ίδιο πράγμα, δεν αλλάζει, θα κάνετε ό,τι κάνω εγώ εδώ στη μαύρη, το ίδιο θα κάνετε εσείς στην άσπρη. Τώρα, κάτι άλλο. Επίσης, θα βρείτε cracking paste primer, γιατί χρειάζεται οπωσδήποτε primer. Θυμάστε τα κρακελέ την προηγούμενη εβδομάδα των 2 συστατικών που από κάτω βάζαμε το νούμερο 1. Στην ουσία το νούμερο 1 είναι αυτό. Έτσι, εδώ. Αυτό το βάζουμε και βοηθάει να σπάσει η παστούλα μας. Υπάρχει όμως και ένα άλλο, αυτά είναι της εταιρείας Pedart όλα. Υπάρχει και ένα άλλο primer, το Cracking Primer Universal. Ποια η διαφορά τώρα? Δεν είναι μόνο στο μέγεθος η διαφορά, η βασική διαφορά είναι άλλη. Είναι ότι αυτό μπορούμε να το βάλουμε κάτω από οποιοδήποτε, αυτό εδώ, κάτω από οποιοδήποτε κρακελέ, ακόμη και πάστα κρακελέ μεταλλική. Αυτό εδώ. Ενώ αυτό, το μικρότερο, θα το βάλουμε μόνο σε αυτά τα δύο. Ωραία. Αυτό δηλαδή είναι λίγο πιο ευέλικτο. Όμως, αν εμείς δεν έχουμε σκοπό να κάνουμε χρυσή πάστα κρακελέ, ασημή, ροζ, δεν ξέρω κι εγώ τι, παίρνουμε αυτό εδώ το μικρό και κάνουμε τη δουλειά μας μια χαρούλα. Λοιπόν, εγώ θα ανοίξω αυτό γιατί... γιατί θα σας κάνω και άλλα live και θα χρειαστεί να έχω το λίγο πιο εξειδικευμένο. Πάμε λοιπόν, Σοφία που δεν είδες τώρα, ξευκαιρία να ξαναδείς. Πάω να ξανακάνω αυτό το ωραίο το χρυσό το τέλειο, liquid wax, έτσι, υγρό κερί δηλαδή. Εδώ, τέλεια. Και θα πάρω πάλι από αυτό το χρυσό μου, τη σκόνη, παιδιά, και ξέρετε ότι αυτά τα υλικά πάνε απίστευτο καιρό. Δεν τελειώνουν με την καμία. Το συγκεκριμένο το άνοιξα, το έχω βάλει σε live, το έχω βάλει σε πορσελάνι, το έχω βάψει εξωτερικά με αυτό, κερί, με υγρό κερί, έτσι, έβαψα εξωτερικά κερί. Λοιπόν, έχω κάνει 1002 και εκεί αυτό το υλικό δεν έχει τελειώσει και συνεχίζει και ακόμη θα συνεχίζει πολύ καιρό ακόμα. Λοιπόν, το έκανα έτσι και λίγο πιο παχύ επίτηδες. Το είδε Σοφία? Έτσι, τόσο απλά. Λοιπόν, ένα που θα κάνω τα πλαϊνά του, έτσι κι αλλιώς στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα. Και ένα που θα κάνω το μέσα μέρος που έλεγα αν θα το κάνω ή όχι. Ήθελα να σας το κάνω ένα ωραιότατο εφέ πέτρας, αλλά βλέπω ότι θα τραβήξει πάρα πολύ, παιδιά, με τα στεγνώματα.
Τεχνικά είναι πολύ εύκολο το εφέ πέτρας, αλλά θα μας αργήσει στο στέγνομα. Οπότε, για να μην καθυστερούμε τρελά, ας κάνουμε πιο απλό και την άλλη φορά σας κάνω και ένα ωραιότατο εφέ πέτρας. Δεν ξέρω, λέω τώρα. Σοφία μου, αρέσει που απολογείσαι. Είδα που έγραψες, άρχισα να μπω. Αλίμονο, Σοφία μου. Αλίμονο. Εννοείται. Όποτε βολεύει τον καθένα. Μάλιστα. Πολύ ωραία, φίλη μας Ελένη. Μακάρι. Ας να κάνω όσα κορίτσια θέλουν να κάνουν. Δεν νομίζω ότι υπάρχει τώρα αυτό ίσα ίσα που όλοι στηρίζουμε μία την άλλη. Δεν υπάρχει θέμα σε αυτά τα τέτοια ποιος έκανε και ποιος δεν έκανε, αλίμονο. Καθένας την ίδια τεχνική να κάνουμε, να πιάσουμε να κάνουμε όλα τα κορίτσια που κάνουμε live, όλες θα το κάνουμε με διαφορετικό τρόπο. Ακριβώς την ίδια τεχνική να πούμε ότι θα κάνουμε, του διαφορετικό τρόπο. Όχι τεχνικά, το αντικείμενό μας θα είναι διαφορετικό και τι είναι λογικό. Όλα γίνονται με το χέρι και ο καθένας έχει το δικό του ύφος και το δικό του στυλ, έτσι. Οπότε εννοείται, όποιες θέλουν, εννοείται. Όπως έκανε και η Εύα πιο μπροστά, έτσι, έκανα και εγώ και αύριο θα κάνουν και άλλοι. Παιδιά, να μπείτε και στο κανάλι μου στο YouTube όμως, έτσι. Δεν έχω ασχοληθεί πολύ με το κανάλι, η αλήθεια είναι. Γενικά, εγώ δεν έχω το χρόνο βέβαια για όλα αυτά και δεν ασχολήθηκα και πολύ με το κανάλι. Τώρα άρχισα λίγο να ασχολούμαι και ακόμη περισσότερο σταδιακά και να το οργανώνω λίγο καλύτερα, οπότε να μπείτε και στο Χειρότεχνο, όχι στο Ολυμπία Μαυρίδου, μην μπερδευτείτε γιατί υπάρχει και εκεί ένα προφίλ στο YouTube, αλλά είναι άκυρο τελείως, οπότε να μπείτε στο Χειρότεχνο έτσι με λατινικά, να κάνετε εγγραφή και να παρακολουθείτε ό,τι ανεβάζω. Το βάζω, όπως βλέπετε, ταμποναριστά. Επίτηδες το βάζω ταμποναριστά για να μου κάνει υφές, να μου κάνει αυτά τα σαν να έχει κουκουτσάκια, εντάξει. Τι υλικά χρησιμοποιώ, Χριστίνα μου. Ναι, λοιπόν, Σοφία, ναι, μπορούμε να την κάνουμε σε κεραμίδι, μπορούμε να την κάνουμε παντού με τον ίδιο τρόπο. Δεν αλλάζει ο τρόπος καθόλου. Λοιπόν, η φίλη μας η Χριστίν λέει να με ρωτάει τι υλικά χρησιμοποίησα. Μέχρι στιγμής έβαλα κάτω από το σχέδιο primer, αστάρι, έτσι, κόλλαντε κουπάς, κόλλησα το σχεδιάκι μου, το ριζόχαρτο. Τελικά όλα θα τα βρείτε στο χειρότεχνο.gr εννοείται. Οπότε κόλλησα λοιπόν και το σχέδιό μου. Από πάνω τώρα ανακάτεψα υγρό κερί μαζί με αυτό το χρυσό, το ωραίο, αυτό το rich gold από τα Maya's Memories. Έκανα μία μίξη μεταξύ τους και έβαψα όλο το αντικείμενο με αυτό το ωραίο το χρυσό. Λοιπόν. Παιδιά, ο φωτισμός πώς είναι, γιατί έχει κλείσει μία η κάμερά μου από το φως της και δεν ξέρω, ελπίζω να μην σας φαίνεται σκοτεινό αυτό που κάνω. Εντάξει. Μια που έχω, βάλω εδώ. Λοιπόν, να πάρω και ένα μικρό πινελάκι και να βάλω εδώ ενδιάμεσα στα γράμματα, γιατί έχει άλλη απόχρωση το ριζόχαρτο από αυτό το χρυσό φυσικά που βάζω εδώ. Μέρη, πρόλαβες. Μια χαρά πρόλαβες. Συντοπίτησα η Μέρη, η Αλεξοπούλου. Δεν θυμάμαι πώς είσαι στο Facebook, αν είσαι Αλεξοπούλου ή αν είσαι με το παλιό προφίλ. Συντοπίτησα και ωραία δημιουργός.
Πολύ ωραία πράγματα κάνει, πάρα πολύ ωραία, πολύ ιδιαίτερα και ξεχωριστά. Λοιπόν, ας το αφήσουμε στην ακρούλα και ας στεγνώσουμε τα γρήγορα για να ξεκινήσουμε τα ωραία μας. Και αυτά ωραία βέβαια είναι, αυτό το χρυσό είναι τρέλα, έτσι. Μια χαρά ο φωτισμός, εντάξει, τέλεια. Ναι, το είδαμε ρε της Αλεξοπούλου, είδα που στα αγγλικά πως είσαι. Τέλεια. Αφού είναι όλα καλά, ωραία, είμαστε σούπερ τέλεια. Γεια σου κυρία Κατερίνα, καλησπέρα. Παιδιά, να στεγνώσει λίγο. Είναι το χρυσό, είναι θεϊκό, δηλαδή μια εικόνα να κάνετε έτσι με αυτό το χρυσό και τίποτα άλλο, τόσο όσο, δεν θέλει τίποτα άλλο, στα αλήθεια, τόσο ωραίο είναι. Γεια σου Αφροδίτη μου, σε ευχαριστώ πολύ. Ναι, όντως, η αλήθεια είναι, Χριστίνα, ότι το λιλά ήταν ένα χρώμα που δεν το φορούσα, γιατί πίστευα ότι δεν μου πάει καθόλου. Και τελικά το φόρεσα κανένα 2 φορές ενώ σαν χρώμα και λέω, εντάξει, ωραίο κάθεται, δεν το έχω παρεξηγήσει νομίζω λίγο. Ευχαριστώ πάντως που μου το λες και εσύ. Να σας δείξω αυτό εδώ το έδεβο. Τώρα, μια που σηκώθηκα, να σας δείξω λίγο αυτό το χρυσό. Δείτε το. Από μόνο του, εντάξει, φαίνονται τώρα από το ριζόχαρτο, έτσι, δεν είναι ωραίο που φαίνεται από το ριζόχαρτο οι άκρες, αλλά όμως και από μόνο του πόσο ωραίο μπορεί να είναι αυτό το χρυσό. Σαν υγρό φύλλο χρυσού, έτσι, τέλειο είναι, το έχω πει πολλές φορές, συνέχεια αυτό σας λέω, σαν υγρό φύλλο χρυσού, κάθε φορά που το βάφω, αυτό σας λέω, ναι, και όντως αυτό είναι. Τώρα, ας βάλω και ένα χέρι βερνίκιο όμως στο... Επάνω στον Άγιο Παΐσιο, δεν θα βάλω βερνίκι, εδώ θα βάλω κερί, θα το προφυλάξει, μια χαρά, δεν έχω κανένα πρόβλημα απολύτως, είτε 1 είτε 2 χέρια κερί, θα λειτουργήσει σαν βερνίκι.
Να είσαι καλά, Σοφία. Χαίρομαι. Γεια σου, Φανή μου. Θα μπορούσατε να βάλετε βερνίκι, έτσι, από πάνω, αντί για κερί. Τώρα, για να μην βάζουμε και άλλα υλικά, σας βάζω εγώ το κερί που το έχουμε εδώ και κάνει την ίδια δουλειά και είμαστε μια χαρά. Η μόνη διαφορά είναι ότι το κερί αφήνει ματ τελείωμα. Ενώ αν έβαζα βερνίκι θα ήταν γυαλιστερό. Εδώ αφήνει ματ τελείωμα. Μπορώ βέβαια μετά να βάλω ένα χέρι βερνίκι νερού γυαλιστερό. Ωραία. Πάμε να συνεχίσουμε. Τώρα πάμε στα ωραία μας. Πού είναι, εδώ. Cracking primer. Αυτό είναι όπως το λέει, cracking, κρακελέ, primer, cracking primer. Ναι, βέβαια, εννοείται, Χριστίνα, και θα ήταν και πάρα πολύ ωραίο. Γεια σου, κυρία Χρύσα. Εννοείται, θα μπορούσες άνετα. Λοιπόν, τώρα. Αυτό το cracking primer universal, όπως λέει εδώ. Θα μπορούσαμε να το βάλουμε και με σφουγγάρι. Δεν είναι θέμα καλύτερο χειρότερο, θα μπορούσαμε να το βάλουμε και με σφουγγάρι. Σε άλλη περίπτωση είναι το σφουγγάρι, αλλά θα μπορούσαμε να το βάλουμε, ναι, μια χαρά. Λοιπόν, αυτό το primer λειτουργεί όπως το κρακελέ, το primer που βάζουμε στο κρακελέ διαστατικό. Θέλουμε μπόλικο υλικό, δεν μας ενδιαφέρει πώς θα το απλώσουμε, αρκεί το υλικό μας να είναι αρκετό, να είναι μπόλικο. Και όπως βλέπετε, ό,τι έλεγα την προηγούμενη φορά, δουλεύουμε με κοφτές κινήσεις, δεν δηλαδή βάζουμε δεν παίρνουμε από πάνω μέχρι κάτω και απλώνουμε το πινέλο μας και βάζουμε το primer, γιατί θα αραιώσει, έτσι, στην αρχή θα πάει πολύ και μετά όσο απλώνεται το πινέλο θα γίνεται λιγότερο. Οπότε θέλουμε να βάλουμε κοφτές κινήσεις με μπόλικο υλικό. Τώρα λίγο εγώ να το στρώσω εδώ. Αυτό θα στεγνώσει, θα γίνει διάφανο. Γενικά είναι ένα υλικό που αρχίζει και πίζει και σφίγγει σχετικά γρήγορα. Οπότε το δουλεύουμε όσο μπορούμε πιο σταθερά, πιο σίγουρα. Δηλαδή λέμε ότι εδώ βάζουμε κρακελέ, βάζουμε το primer, δεν αλλάζουμε 500 γνώμες γιατί θα μας αλλάξει το τελικό αποτέλεσμα. Και μόλις πάμε να κάνουμε θα έχει σφίξει λίγο και δεν θα μπορούμε να το απλώσουμε καλύτερα. Σκουπίζω όπου μου φαίνεται ότι έπεσε πολύ και δεν το θέλω. Κάπου θέλω να φαίνεται το χρυσό όμως, οπότε δεν θα το πνίξω στο μαύρο το κρακελέ. Θα το κάνω έτσι λίγο πιο ελεύθερα, δεν θα το κάνω το περίγραμμα. Θα αφήσω να φαίνεται το χρυσό δηλαδή σε σημεία. Γι' αυτό τώρα το καθαρίζω με το μωρομάντιλο, γιατί αισθάνομαι ότι το παραγέμισα και δεν ξέρω αν θα μου αρέσει στο τέλος. Είναι και μαύρο το κρακελέ μας και είναι λίγο επίφοβο και σκουρόχρωμη εικόνα στην προκειμένη περίπτωση. Λοιπόν. Όλα γίνονται και όλα διορθώνονται, όμως δεν φοβόμαστε να πειράξουμε και να αλλάξουμε και το έργο μας αν χρειαστεί, γιατί όλα μπορούμε να τα διορθώσουμε. Τώρα, αυτό που βάζω και σας λέω πολύ λίγο, όπως την προηγούμενη φορά σας έλεγα,
Αν βάλουμε πολύ, θα βοηθήσει στο να κάνουμε ωραία σπασίματα λίγο πιο μεγάλα. Αν βάλουμε λιγότερο, θα κάνει μικρά σπασιματάκια και ίσως κάπου δεν μας σπάσει κιόλας. Δεν είναι τίποτα απόλυτο όμως, εδώ δεν το επηρεάζει η υγρασία, δεν είναι σαν το κρακελέ 2 στατικών που έχουμε θέμα, δεν το επηρεάζει η υγρασία, θέλει βερνίκι νερού, είναι πολύ πιο εύχριστο. Αλλά όμως παίζουν και άλλα ρόλο με την έννοια ότι αν βάλω πιστολάκι το πιο πιθανό θα κάνει μικρά σπασίματα. Αν δεν βάλω μια ωραία πάστα, ποσότητα πάστας, επίσης το πιο πιθανό ότι δεν θα κάνω σπασίματα ή δεν θα είναι μικρά. Αυτά είναι που παίζουν κατά κύριο λόγο. Έχω σκύψει το κεφάλι κάτω και δουλεύω εδώ πέρα. Δεν βλέπω ούτε μηνύματα, δεν βλέπω ούτε τίποτα. Θα τα δω όμως τώρα σε λιγάκι. Λοιπόν. Καλησπέρα Έλενα, αγαπημένος ο Άγιος Ολονών μας. Τώρα και με τη σειρά ακόμη πιο αγαπημένος, γιατί και αυτά που δεν ξέραμε τα μάθαμε. Είδαμε πόσο ο άνθρωπος αυτός, εμένα αυτό που με συγκλώνησε παιδιά ήταν η ταπεινοφροσύνη του. Δεν ήταν ούτε η πίστη του, ούτε δεν ξέρω κι εγώ τι μπορεί να έκανε. Ήταν η ταπεινοφροσύνη αυτού του ανθρώπου, δηλαδή ήταν απίστευτο πόσο ταπεινός ήταν. Τον κάναν ό,τι τον κάναν σαν τον Χριστό, του κάναν το κάνει και αυτός έλεγε εγώ φταίω. Είναι φοβερό αυτό το πράγμα. Το να αναλαμβάνεις και την ευθύνη του άλλου για να μην πάθει τίποτα ο άλλος, έτσι, και να καταλάβεις ότι πόσο μικροί είμαστε τελικά. Οπότε νομίζω ότι μας έδωσε πάρα πολλά μηνύματα. Όσοι το είδαν δηλαδή, δεν έχω ακούσει από κάποιον κάτι που να μην του άρεσε για κάποιο λόγο. Λοιπόν. Τώρα αναγκαστικά κάνουμε μία υπομονή, περιμένουμε λίγο. Ωραία. Το πιστόλι σιλικόνης, το πιστόλι θερμού αέρα όπως είναι εδώ, είναι επίφοβο, να ξέρετε, γενικά για τα κρακελέ, να προσέχετε με το πιστόλι θερμού αέρα, γιατί μπορεί να σας το καταστρέψει, να σας το κάψει. Θέλει από απόσταση και στα κρακελέ, αν πια στεγνώσετε, που δεν το προτείνω εγώ τουλάχιστον, αν στεγνώσετε με πιστόλι, με πιστολάκι μαλλιών, μάλλον πιστόλι θερμού αέρα, μάλλον με πιστολάκι μαλλιών θέλει μια ζεστό, μια κρύο. Οπότε το πιστόλι θερμού αέρα δεν είναι ό,τι καλύτερο σε αυτή την περίπτωση. Εγώ τώρα με φόβο Θεού στεγνώνω και κάπου τέλος πάντων ας ελπίσουμε ότι όλα θα πάνε καλά και δεν θα καεί. Την προηγούμενη φορά φυσικά δεν κάηκε το κρακελέμα, δεν καταστράφηκε, πήγε τέλεια. Αλλά σας το λέω και αυτή τη λεπτομέρεια να ξέρετε, αν κάτι σας πάει στραβά, να ξέρετε και αυτό ευθύνεται. Γεια σου Λευτέρη, πολύ ωραία εικόνα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι φωτογραφία εικόνα είναι αυτό στην ουσία, έτσι. Είναι από φωτογραφία έχει γίνει η εικόνα αυτή, κάποιος τον έχει αγιογραφήσει και το έχουμε πάρει. Λοιπόν, χρωστική στην άσπρη αν μπορούμε να βάλουμε χρωστική σε σκόνη, τα pigments, αυτά εδώ, αυτό. Ή μπορούμε να βάλουμε χρωστικές, αυτές που είναι τα χρώματα που είναι πώς τα λένε, τα χρώματα σε υγρή μορφή που είναι, τα οποία είναι για να χρωματίζουμε το υγρό γυαλί, να χρωματίζουμε πορσελάνες, να χρωματίζουμε τέτοια πράγματα. Έτσι μπορούμε να το βάψουμε το κράκελέ μας, κάποιος που θέλει. Τι άλλο, κάτι ακόμη είδα, κάποια ερώτηση, όχι. Όχι, δεν έχουμε άλλη ερώτηση, τέλεια. Φωτεινή μου λες ποιος το κάνει, να είναι ταπεινός.
Εγώ θα πω ότι ο καιρός πάντα είναι ιδανικός για να προσπαθήσει ο καθένας να δει τον εαυτό του και τα λάθη του και να προσπαθήσει να βάλει το καλό μέσα του και το θετικό και να σκύψουμε και λίγο το κεφάλι, να μην θεωρούμε ότι είμαστε και κάτι, κανένας μας, έτσι, όσο και ό,τι και να είμαστε, δεν είμαστε τίποτα. Οπότε πάντα είναι ο καιρός κατάλληλος. Παιδιά, υπομονή λίγο, είμαστε σε καλό δρόμο, σχεδόν άρχισε να στεγνώνει αρκετά καλά. Κάνω έβριμο κρακελέ πάστα. Γεια σου Στέλλα μου, έχασες λίγα πραγματάκια, δεν πειράζει, θα τα δεις μετά. Τα σημαντικά δεν τα έχασες όμως, εδώ είμαστε στην πάστα ακόμη. Αν το αφήσετε αυτό να στεγνώσει μόνο του, θα δείτε ότι σε λίγες ωρίτσες θα είναι μια χαρά διαφανές και θα είναι έτοιμο για να βάλετε από πάνω την παστούλα. Οπότε μην πιέζετε με πιστολάκια, με οτιδήποτε, αφήστε τα υλικά να παίρνουν το χρόνο τους και θα δείτε ότι θα έχετε και πιο ωραίο αποτέλεσμα. Εύη μου, έγινες μόνιμος κάτοικος Λονδίνου, Έτσι όπως το είπες Ρίτσα, το βάζεις το βράδυ, πέφτεις για ύπνο όπως λέει η Ρίτσα και το πρωί είναι τέλειο. Ούτε άγχος ούτε τίποτα. Μια μικρή υπομονή παιδιά και στεγνώνουμε σιγά σιγά. Μια μικρή υπομονή. Α, γύρισες Εύη μου. Πολύ θα ήθελα να πάω στο Λονδίνο, δεν έχω πάει, πολύ καιρό το λέω και θα ήθελα πάρα πολύ να πάω. Ναι, Γιώτα, απαραίτητο είναι. Είναι το primer για την πάστα κρακελέ. Χωρίς αυτό, παιδιά, η πάστα δεν θα σας κάσει. Να ξέρετε ότι αν βάλετε την πάστα χωρίς να βάλετε το Universal, αυτό που έβαλα πριν, το Universal Primer, Cracking Primer, αυτό εδώ, αν δεν βάλετε αυτό και βάλετε την πάστα, δεν θα σας κάνει ωραία σπασίματα. Θα σας σπάσει μεν, όχι όπως πρέπει, αλλά τι θα γίνει. Μετά από λίγο θα δείτε ότι ξεφλουδίζεται και πέφτει η πάστα. Θα δείτε ότι η πάστα πέφτει, ραγίζει, έτσι. Δεν μπορεί να συγκρατηθεί. 5 εκατομμύρια βερνίκια να έχετε βάλει πάνω, δεν μπορεί να συγκρατηθεί. Οπότε, πολύ βασικό το primer για την πάστα κρακελέ. Πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι Ρίτσα, και έβγαλες Ρίτσα το τέλειο κρακελέ. Παιδιά, η Ρίτσα είδε το live την προηγούμενη εβδομάδα,
με το κρακελέ 2 συστατικών, το έκανε έτσι και μας τα ανέβασε, τα είδαμε, η Ελευθερία Ρίτσα Ζάχο, έτσι το βλέπετε, και ήτανε το θεϊκό, το τέλειο, έχει βγάλει τα τέλεια κρακελέ, πάρα πολύ πετυχημένα. Εδώ μας είναι λίγο πιο έντονο. Αν τώρα αυτό το σημείο το κάνουμε, θα προχωρήσουμε, δεν θα περιμένω στεγνώσει τελείως και ό,τι βγει, όπως βγήκε το κρακελέ, δεν τρελαθούμε κιόλας. Γιατί αλλιώς θα πρέπει να περιμένουμε αρκετή ωρίτσα. Οπότε εδώ λίγο να φύγουν αυτά εδώ και θα συνεχίσουμε κανονικότατα. Μια φορά όταν θα αρχίσει να σπρίζει, μετά ήδη ξέρουμε ότι σχεδόν όλο με τη μία αρχίζει και σπρίζει. Και εγώ καλές μαθήτριες, Ρίτσα, όμως, έτσι. Λοιπόν, τα υλικά θα τα βρείτε στο χειρότεχνο.gr, όπως επίσης το τηλέφωνο να σας πω, γιατί και τηλεφωνικές παραγγελίες και κάποια απορία αν έχετε και οτιδήποτε. Γεια σου Μαρία μου, είναι 2321 40 222 0. Οπότε, ό,τι θέλετε είμαι εδώ για να σας βοηθήσω, στο Messenger παντού, ό,τι χρειαστείτε και τηλεφωνικές παραγγελίες. Τώρα εδώ δεν θα δείτε κάτι αποσπασίματα, γιατί πολύ μπερδεύεστε με τα κρακελέ και λέτε μα δείτε δεν έχει κάτι. Αν δεν μπει από πάνω το άλλο το υλικό, το κρακελέ, πάντα μπαίνει πάνω κάποιο υλικό. Αν δεν μπει από πάνω δεν θα δείτε τίποτα απολύτως. Αυτό εδώ το άσπρο που βάζουμε, αυτό είναι η βάση είπαμε. Είναι στην ουσία είναι η βάση που θα μπει από πάνω η πάστα και θα σκάσει η πάστα. Δηλαδή, όταν λέμε πάστα κρακελέ, δεν είναι μια πάστα που σκάει από μόνη της. Αυτό είναι η βάση η οποία το βοηθάει για να έρθει και να το τεινάξει, να σκάσει. Παιδιά, πολύ λίγη υπομονή ακόμα θέλω να κάνετε και θα συνεχίσουμε. Και αν δεν βγει σε κάποια σημεία η πάστα κρακελέ, δεν θα τρελαθούμε αν δεν σκάσει, γιατί δεν το αφήσαμε να στεγνώσει όπως πρέπει. Εντάξει. Οπότε, λίγη υπομονή για να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Οπότε, θα συνεχίσω εγώ, νομίζω ότι δεν θα το σταματήσουμε εδώ. Λίγο ακόμη μια υπομονή μικρούλα.
Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, αυτό τώρα θα πρέπει να γίνει διαφανές, έτσι, το καταλαβαίνουμε. Ότι αυτό όλο δεν πρέπει να μείνει ασπράδια, πρέπει να γίνει διαφανές. Επειδή όμως θα μας πάρει πολύ χρόνο, εγώ θα βάλω την πάστα. Και ό,τι θέλει ας γίνει. Σε κάποια σημεία μπορεί να σπάσει, μπορεί και όλο, δεν ξέρω. Επειδή δεν έχει στεγνώσει καλά. Δεν μας νοιάζει, κρατάμε το κομμάτι ότι αν το αφήσουμε να γίνει διάφανο τελείως και βάλουμε την πάστα, θα σπάσει κανονικότατα. Λοιπόν, επειδή το ξαναρωτήσατε, Σοφία και εσύ και μια άλλη κοπέλα, τώρα να σας δείξω λίγο τι μπορούμε να κάνουμε, να βάλουμε. Πώς μπορούμε να βάψουμε την πάστα κρακελέ, ρωτάτε. Την πάστα κρακελέ μπορούμε να τη βάψουμε με pigments, σκόνες όπως είναι αυτές, έτσι, είτε αυτές είτε όρυκτες, οτιδήποτε. Και μπορούμε να τη βάψουμε πάρα πολύ ωραία και με αυτό. Αυτά λέγονται Dye Solution, αυτά εδώ, Dye Solution της εταιρείας Pedart. Στην ουσία είναι χρώματα σε υγρή μορφή, τα οποία τα βάζουμε είτε σε πορσελάνη, είτε σε κρακελέ διοστατικό, εδώ την πάστα, είτε μέσα στην άσπρη εννοείται, είτε το βάζουμε σε υγρό γυαλί. Εντάξει, είναι αυτά που χρωματίζουμε τα πάντα όλα. Και είναι πολύ δυνατά. Η κάθε σταγονίτσα που θα ρίξουμε έχει αρκετή δύναμη. Εντάξει, μπορούμε άρα το άσπρο κρακελέ να το χρωματίσουμε. Άλλος τρόπος μπορούμε να κάνουμε είναι να βάψουμε πάνω από την πάστα κρακελέ. Εμείς θα βάψουμε λίγο πάνω από τη μαύρη, οπότε μπορούμε να κάνουμε και αυτό το πράγμα. Η σπατουλίτσα μου είναι εδώ. Πάστα κρακελέ μαύρη, cracking paste black, μαύρη. Εδώ. Όπως οι κανονικές παστούλες μας. Εντάξει, τις βλέπετε εδώ. Είναι λίγο ζεστό. Εντάξει. Ο Θεός βοηθός. Αν θα βάλουμε πολύ, θα μας κάνει μεγάλα σπασίματα. Το πολύ βέβαια είναι σχετικό, γιατί μπορεί να ξεφύγουμε και να κάνουμε όχι απλά πολύ, να βάλουμε μια τεράστια ποσότητα και να είναι αδύνατο να σκάσει αυτή η τεράστια ποσότητα, να ζορίζει δηλαδή, να ζορίζεται η επιφάνειά μας να σκάσει. Αν θα βάλουμε λίγο θα κάνει μικρά σπασίματα, όπως επίσης αν βάλουμε λίγο από τη βάση από αυτό που βάλαμε πριν, επίσης θα κάνει μικρά σπασιματάκια ή και καθόλου. Θα μπορούσα να το απλώσω και στην ευθεία. Ωραία. Θα μπορούσα να το απλώσω ίσια δηλαδή. Θα μπορούσα να το απλώσω όπως θέλετε το απλώνετε. Δεν επηρεάζει καθόλου. Επηρεάζει οπτικά στο αποτέλεσμα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι η τεχνική μας ότι γίνεται κάτι λάθος. Μπορείτε επίσης να βάλετε και stencil, να το βάλετε και σε stencil το συγκεκριμένο υλικό. Και αυτό γίνεται. Και εκεί που βάλατε το υλικό, το primer, αν δεν βάλετε την πάστα σε κάποια σημεία δεν τρέχει τίποτα. Θα βάλετε από πάνω ένα βερνίκι και θα κλείσει, ένα βερνίκι νερού. Δεν σημαίνει ότι δεν θα κολλάει, ας πούμε, δεν θα έχουμε κάποιο θέμα, οπότε
ούτε αυτό μας απασχολεί. Τώρα, πάμε να στεγνώσουμε. Πάστα κρακελέ, φίλοι μου, βάζω, Ελένη. Πάστα κρακελέ μαύρη. Ήδη ξεκίνησε να σπάει, εντάξει. Στεγνώνεις αρκετά γρήγορα. Εδώ επιμένω με το πιστόλι θερμού αέρα, όπως βλέπετε, λέμε ότι κάνει μικρά σπασιματάκια, αλλά επιμένω γιατί για να μου στεγνώσει πιο γρήγορα, να κάνει πιο βαθιά σπασίματα, ακόμη και αν πρόκειται να κάνει μικρά. Βέβαια, επειδή δεν θα το στεγνώσω πάρα πολύ ώρα, δεν θα μου κάνει και πολύ μικρά σπασίματα και επειδή έχω βάλει και πολύ ποσότητα από κάτω, από το υλικό, γι' αυτό και δεν μας στέγνωσε, έχουμε αποφύγει τα υπερβολικά μικρά σπασίματα, αλλά σε γενικές γραμμές, να ξέρετε, ο αέρας πάντα βοηθάει στο να κάνουμε μικρά σπασιματάκια. Εγώ όμως, για να μην αργούμε πολύ, εδώ. Μαζεύω, παιδιά, το πολύ, γιατί ωραία μεν τα μεγάλα σπασίματα, αλλά δεν θέλω να αργούμε πάρα πολύ. Έχουμε λίγη δουλίτσα ακόμη για το έργο μας, δεν τελειώνει εδώ. Οπότε ας μαζέψω τις υπερβολές. Αν το κάνετε σπίτι, βάλτε την ποσότητα, βάλτε ωραία ποσότητα, όπως έβαλα και εγώ αρχικά. Τέλεια. Καμιά άλλη ερωτησούλα, έχετε κάτι άλλο? Αν έχετε, τώρα που στεγνώνω, πάντα όταν στεγνώνω είναι ευκαιρία για να μπορώ να σας απαντάω σε όλες σας τις απορίες. Μπορείτε επίσης, αυτό ήθελα να σας πω πριν, να στεγνώσετε με πιστολάκι. Οπότε, να βάψετε με πιστολάκι. Θα το πω σωστά. Λοιπόν, να βάψετε με πινέλο. Να περάσετε δηλαδή την επιφάνεια αντί με σπατουλίτσα με πινέλο. Και θα είναι κάτι ανάμεσα σε πάστα και σε χρώμα. Και αυτό δεν είναι πάρα πολύ ωραίο εφέ, εντάξει.
Θα είναι πιο λεπτή η στρώση, πολύ πιο λεπτή, αλλά θα είναι πάρα πολύ ωραία επίσης. Καλησπέρα Άννα μου, καλησπέρα Μαρία, Λένα, γεια σας. Αυτό, παιδιά, σχεδόν στεγνό είναι, έτσι. Έχει στεγνώσει το περισσότερο μέρος, μένει τώρα ένα μικρό κομματάκι και είμαστε μια χαρά. Το κρακελέ βασικά δεν θέλει ούτε κρύο ούτε ζεστό αέρα, δεν θα στεγνώνεται με στολάκι, δεν θα το ζορίζετε, θα το αφήνετε να παίρνει το χρόνο του. Αν πια θέλετε να το στεγνώσετε, θέλει μια ζεστό, μια κρύο. Εγώ εδώ έχω πιστόλι θερμού αέρα, το είπα και πριν, δεν είναι ό,τι καλύτερο, γιατί ειδικά το primer, την πρώτη τη βάση που βάζουμε κάτω από την πάστα κρακελέ, μπορεί να μας την κάψει και να μας την πετάξει. Άρα καλό είναι να αφήνουμε να παίρνει το χρόνο του και να σκάει μόνο του. Λοιπόν, καλησπέρα στην... Τι να δω? Κέτη. Η πάστα κρακελέ, όχι, δεν επηρεάζεται, δεν θα γίνει χαλασμένη, όχι. Η υγρασία επηρεάζει στο να στεγνώσει πιο αργά απλά η βάση μας ή τα υλικά μας γενικά, αλλά όχι, δεν μας παίζει ρόλο κανένα αυτό, νόπι. Δεν επηρεάζεται καθόλου. Ωραία. Δεν τελειώσαμε, έχουμε λίγη δουλίτσα ακόμη. Καλώς την κυρία Αναστασία. Λοιπόν, είμαστε εδώ, σε αυτή τη φάση. Ακόμη έχουμε όμως, εντάξει. Δείτε το πώς είναι η πάστα κρακελέ. Αυτή η φάση. Δεν τελειώνω εδώ πέρα, δεν σταματάω εδώ. Έχω και άλλη δουλίτσα και πάνω από την πάστα κρακελέ. Μην νομίζετε ότι τελειώνουμε εδώ. Τώρα, αυτό που θα κάνω είναι... Ψάχνω αυτό. Εδώ το συγκεκριμένο ριζόχαρτο έχει κάποιες γραμμούλες, οι οποίες βοηθάνε και μόνος του, εδώ, έχει κάποια σχεδιάκια και κάποιες γραμμούλες, έχει επάνω. Εδώ, δείτε το, έχει κάποιες γραμμούλες από μόνο του. Μας βοηθάει αυτό πάρα πολύ, που σημαίνει, θα πάω εγώ εδώ, όπως είναι, και θα δουλέψω επάνω από αυτές τις γραμμούλες. Σαν να το κεντάμε είναι τώρα σε αυτή τη φάση εδώ. Με ένα κοντούρ, πάλι εταιρεία Pedart.
Βοηθάει το ίδιο το ριζόχαρτο εδώ, εντάξει. Δεν χρειάζεται κάποιος να έχει κάποιο ταλέντο εδώ. Εγώ για παράδειγμα δεν έχω κανένα ταλέντο σε αυτό που κάνω τώρα. Από μόνη μου δεν θα μπορούσα να το κάνω, όμως έχει αυτά τα σχεδιάκια και με βοηθάει να το ζωγραφίσω. Φυσικά δεν είναι και απαραίτητο. Εγώ σας δίνω ιδέες γενικότερα. Θέλω να σας δίνω πάντα ιδέες γενικά. Και για άλλες κατασκευές μπορεί να το δείτε εδώ και να το εφαρμόσετε σε μια άλλη κατασκευή που θα κάνετε, σε μια άλλη δημιουργία σας, σαν ιδέα. Εδώ για παράδειγμα δεν μου έγινε και πάρα πολύ ωραίο. Απλότατα με το μορομάντιλο πάω και το καθαρίζω. Συγκεκριμένα το μουντζούρωσα, τόσο απλά και απλότατα σας λέω. Γιατί είχε πάνω χρώμα από την πάστα κρακελέ. Συγγνώμη. Ωραία. Και επίσης άλλο που θα κάνω είναι γύρω από το φωτοστέφανο να πάω να κάνω μικρές βουλίτσες με το κοντούρ μου. Ένα ημικύκλιο δηλαδή, λίγο έτσι, τίποτα. Βουλίτσες πάρα πολύ απλά, όλοι μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Συγγνώμη παιδιά που δεν κοιτάω τώρα, δεν μπορώ για να κρατήσω λίγο μια ισορροπία εδώ πέρα στο σχέδιο. Πολύ ωραία. Δείτε το λίγο κομμάτι αυτό που κάνουμε. Έτσι, αυτό εδώ το κομμάτι, σαν να έχει γίνει ένα κεντηματάκι ας το πούμε. Και επίσης, μόνο που λίγο εγώ θέλω να το διορθώσω γιατί μου έχει γίνει λίγο πιο χοντρό από ό,τι ήθελα σε κάποια σημεία.
Τέλεια. Και επίσης θα πάω να γράψω το όνομα του Αγίου με το κοντούρ. Κοντούρ ή περιγράμματα υπάρχουν σε πάρα πολλά χρώματα, έτσι. Και σε χρυσό και σε ασημί και σε κόκκινα και σε πράσινα, για όποιους δεν τα ξέρουν και λένε τι είναι το κοντούρ. Το κοντούρ στην ουσία είναι αυτά που κάνουμε περιγράμματα, σχεδιάκια, είναι τύπου στυλό και είναι, αφήνει τρισδιάστατο αποτέλεσμα, φουσκωτό. Μετά από τη χρήση του κοντούρ τι κάνεις? Γιατί να σου ξεραθεί, έχω κοντούρ που είναι ανοιχτά πάρα πολύ καιρό. Αλλιώς με μια καρφιτσούλα, θα βάλεις μια καρφιτσούλα μέσα και θα πας να το ανοίξεις. Αν σε μια περίπτωση σου ξεραθεί. Ωραία. Δείτε το τώρα. Μια ακόμη βουλίτσα, δεν θα ησυχάσω εγώ, άμα δεν είναι και στη λεπτομέρειά του. Λοιπόν, μέχρι στιγμής σχεδόν τελειώνουμε, δεν τελειώσαμε, λίγη ακόμη υπομονή. Δείτε το, τι ωραίο και με το κοντούρ φαίνεται ο Άγιος Παΐσιος εδώ γραμμένο, το βλέπετε? Ωραία. Πάμε να συνεχίσουμε. Λέω να βάλουμε και ένα διακοσμητικό, κάπου εδώ ήτανε. Να βάλουμε, καταρχήν θα το βάλουμε πατίνες και από πάνω να πάμε να βάλουμε και ένα ωραίο διακοσμητικό, το οποίο στα πολύ γρήγορα και αυτό θα το βάψουμε, θα το πατινάρουμε και είναι έτοιμο στο τσακ μπαμ. Λοιπόν, καταρχήν, τα διακοσμητικά αυτά ξέρουμε ότι θέλουν πάντα αστάρι. Για τρέχοντας τώρα, τρέχοντας, για να μην φάω το χρόνο σας, δεν έμεινε πολύ δουλίτσα ακόμα, αλλά θα ήθελα να τη δείτε, αξίζει τον κόπο να το ολοκληρώσουμε σαν έργο για να δούμε και το τελικό του αποτέλεσμα. Λοιπόν, το διακοσμητικό, το περνάω ένα χέρι primer. Δεν τελείωσε ακόμα, Φωτεινή μου, έχουμε λίγη δουλίτσα ακόμη θέλουμε να βάλουμε και πατίνες επάνω στην πάστα κρακελέ, έχουμε λίγη δουλίτσα. Ξεραίνεται, Όλγα, για κάποιο λόγο άλλαξε το μέρος, κάπου τα έχεις και σου ξεραίνεται. Και επίσης, ξέρεις τι, μην τα αποθηκεύεις έτσι, να τα αποθηκεύεις έτσι. Γιατί έτσι που το βάζεις, κλείνει από την πίεση από τον αέρα και το υλικό, το μπουκώνει. Έτσι όρθιο να το βάζεις. Μήπως αυτό φταίει? Αλλιώς ξεραίνονται μεν, αλλά όχι τόσο εύκολα. Και αν ξεραθούν, μια καρφιτσούλα να μπουκώσουν από πάνω και τελειώνει το θέμα. Λοιπόν, το διακοσμητικό. Τώρα πάω τρέχοντας για να τελειώσουμε. Θα το βάψω, τι να το βάψω? Να το βάψω ένα ωραίο από πάνω. Εδώ είναι ποιο είναι αυτό, ποιο χρώμα είναι? Το caramel. Ωραία. Ένα ωραίο μπέζ, απλότατο, ωραιότατο μπέζ caramel. Εντάξει. Από τα Maya's Memories. Παίρνω και μπόλικο στο πινέλο μου. Ωραίο, πολύ ωραίο μπέζ, μπέζ βανίλιας. Ένα βασικότατο μπέζ, έτσι.
Υπέροχα. Το βάψαμε, το στεγνώνουμε και συνεχίζουμε. Τα πλαστικά, τα ελαστικά, μην τα βάζετε χωρίς αστάρι, γιατί θα δείτε ότι ξεφλουδίζονται τα χρώματα, φεύγουν, ενώ βάφονται, μετά όταν πάτε λίγο να το καθαρίσετε, το χάνονται, ξεφλουδίζονται. Ας καθαρίσουμε και λίγο τα χέρια γιατί θα βάλω πατίνες τώρα. Δεν σας κούρασα, Δημητρά μου. Εντάξει, είναι... Κάποιοι ίσως όχι. Κάποιοι μπορεί να κουράζονται. Το καταλαβαίνω ότι θα είναι πολλή ώρα τα live. Έχουμε να κάνουμε και κουδουλιές. Δεν είναι μόνο θέμα κούρασης. Δεν έχουμε και το χρόνο πολλές φορές για να κάνουμε, να παρακολουθήσουμε όση ώρα θέλουμε. Δεν είναι απαραίτητο ότι κουράζεστε, έτσι. Λοιπόν, παιδιά, καθαρίζω λίγο τα χέρια μου, για το λόγο, αυτό θα το κολλήσουμε σε λιγάκι, για το λόγο ότι θα πάω και θα βάλω πατίνες τώρα. Πάνω από την μπάστα κρακελέ θα πάμε να βάλουμε πατινούλες. Λοιπόν, 2 πατίνες, πεντάρτ, η μία είναι η gold, η χρυσή, και η άλλη είναι η λευκό χρυσή. Πώς τη λέει, white gold, τι λέει, white gold. White gold και gold. Αυτή θα σας φαίνεται άσπρη. Δεν είναι άσπρη, παιδιά, καθόλου άσπρη δεν είναι. Χρυσίζει τόσο όσο και πάρα πολύ ωραία, σας πληροφορώ. Είναι τύπου χαμελέοντα. Πάω λοιπόν και επάνω από την μπάστα κρακελέ, με προσοχή, γιατί θα σας το δείξω τώρα και θα καταλάβετε τι εννοώ όταν λέω χρυσίζει. Χρυσίζει πολύ. Και από πάνω, έτσι, θα βάλετε, αν θέλετε, δεν είναι απαραίτητο, γιατί ήδη έχουμε το primer από κάτω, μια χαρά συγκρατεί την παστούλα μας. Και επίσης, έχουμε και τις πατίνες, αλλά αν θέλετε να βάλετε βερνίκι, θα βάλετε βερνίκι νερού. Δεν είναι σαν το κρακελέ 2 συστατικών, παρόλο που και αυτό είναι 2 συστατικών υλικό, για να βάλετε βερνίκι διαλύτου είναι εσύ. Οπότε, ακόμη ένα συν στο συγκεκριμένο. Τώρα, να σας πω την αλήθεια, μπορώ να βάλω ακόμη μια πατίνα εδώ. Να παίξουμε λίγο με τις πατίνες, δεν πειράζει. Το πάνε. Ωραία. Εγώ λέω να βάλουμε ακόμη μία, να δοκιμάσουμε. Τι έχουμε να χάσουμε, να δοκιμάσουμε ακόμη μία. Να βάλω μία μπρονζέ. Να δούμε πώς θα μας βγει. Είμαι και εγώ περίεργη να σας πω αυτή τη στιγμή το πώς θα βγει.
την μπρονζάτη, την κεροπατίνα βάζω. Είπαμε, οι πατίνες τις διαχωρίζουμε της εταιρείας Pedart. Αν είναι ασημή καπάκι είναι νευτιού, που είναι πιο ελαφριά η κάλυψη, αλλά μπαίνουν τέλεια και στο κρακελέδιο συστατικών. Αν είναι με μαύρο καπάκι, είναι κεροπατίνες, πιο καλυπτικές, πιο δυνατές στην κάλυψη, έτσι. Και επίσης μπαίνουν απευθείας και σε γυαλί οι κεροπατίνες, ενώ του νευτιού δεν μπαίνουν απευθείας σε γυαλί γιατί φεύγουν, δεν πιάνουν. Και επίσης οι πατίνες, ειδικά οι κεροπατίνες, δεν χρειάζονται και βερνίκι. Δεν είναι απαραίτητο να βάλουμε βερνίκι. Μπορούμε να τις βάλουμε είτε πριν από το βερνίκι, είτε μετά. Δεν επηρεάζει το τελικό αποτέλεσμα. Υπάρχει κάτι? Ευχαριστώ πάρα πολύ, Αφροδίτη. Υπάρχει κανείς που δεν ξέρει την Αφροδίτη την Κοντούλη? Δεν νομίζω. Famous. Λοιπόν. Καλησπέρα τα σούλα μου. Να κολλήσουμε και το ελαστικό μας. Να το βάψουμε κιόλας για να δούμε. Αυτό. Εδώ. Εδώ. Αλλά θα έλεγα ότι θα το βάψω με το χρυσό. Με το χρυσό, το χρωματάκι αυτό το καταπληκτικό. Οπότε, ξανά, θα το βάλω λίγο για να το κάνω πιο πυκνό. Ωραία. Εδώ θα χρειαστώ σταμπαδόρο, όπως φαίνεται. Να, βλέπετε, γι' αυτό μετά τα καπάκια μου δεν ανοίγουν, γιατί βιαστικά ρίχνω εκεί τα υλικά και μετά τα κλείνω όπως. Και μετά λέω, κάθε φορά λέω τα ίδια. Να θυμηθώ να τα σκουπίσω, να τα καθαρίσω, ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Πάντως, αν βάζετε μία μεμβράνη ενδιάμεσα από το καπάκι και από το βάζο, ανοίγει πολύ πιο εύκολα. Από τη Νέα Ιωνία. Δεν ξέρω Φωτεινή τι εννοείς.
Παιδιά, στεγνώνει, καταλαβαίνετε ότι παρόλο που δεν είναι βερνίκι ή κάτι άλλο και είναι κερής, στεγνώνει σχετικά γρήγορα, έτσι. Βλέπετε ότι το βάφω και απευθείας σχεδόν στεγνώνω και ξανά και στεγνώνει. Δεν μου είπατε κάτι έτσι, κάτι που δεν το άκουσα, έτσι δεν είναι? Δεν ρωτήσατε δηλαδή κάτι? Σχεδόν στεγνό. 2 λεπτάκια. Τώρα, πάμε να βάλουμε heavy body gel και θα δούμε και τις ατέλειες που μπορεί να έχει. Heavy body gel. Ευχαριστώ και εγώ που ήσασταν μαζί μου. Δεν τελειώσαμε ακόμη, αλλά σας ευχαριστώ έτσι κι αλλιώς. Και όπως είστε και κάθε φορά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Χωρίς εσάς δεν θα γινόταν φυσικά, δεν θα έχει και νόημα να γίνει όλο αυτό. Αλλά και η χαρά και η θετικότητά σας είναι άλλο πράγμα. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε και να το δούμε πώς είναι ολοκληρωμένο το αντικείμενό μας. Θα βγει και φωτογραφία. Πάρα πολύ ωραία και λίγη πατινούλα από πάνω.
Αυτό δεν θέλει να κάτσει, θέλει να πέσει, τέλος. Ελπίζω να καταφέρω, παιδιά, να το πιάσω για να μην πέσει, γιατί βλέπω ότι έπεσε. Λοιπόν, θα το κρατάω εγώ. Θέλει ώρα αυτό τώρα λίγο, επειδή είναι η πάστα και είναι ανάγλυφο. Θέλει, θα σας το δείξω χωρίς αυτό και θα το βάλω και αυτό. Θέλει ώρα για να πιαστεί και να στεγνώσει. Δεν μπορεί να κρατηθεί τώρα απλά πάνω με τη Heavy Body Gel, γιατί είναι γεμάτο και δεν μπορεί να μείνει. Δεν πειράζει, θα το δούμε και με τα δύο όμως. Λοιπόν, τώρα θα στεγνώσω λίγο εδώ για... Ωραία. Αυτό που ασπρίζει δεν μας ενοχλεί τώρα, θα βάλουμε και το διακοσμητικό μας και δεν θα μας ενοχλήσει καθόλου, έτσι. Η εικόνα μας είναι αυτή εδώ. Με τις πατίνες της, με το κρακελέ της, έχει γίνει μια χαρά κρακελέ, πάρα πολύ ωραίο. Δεν περίμενα να βγει έτσι, να σας πω την αλήθεια, γιατί δεν είχε στεγνώσει τελείως. Και εδώ μπαίνει και το διακοσμητικό μας, ακριβώς εδώ. Όμως, παιδιά, δεν μπορώ εγώ αυτή τη στιγμή να το... θα πέσει πάλι, δεν μπορώ να το κολλήσω, θέλει την ώρα του. Επειδή πέρασε η ώρα, το βγάζω, το αφαιρώ, έτσι και αλλιώς η τεχνική μας είναι αυτή και εμείς θέλουμε να δούμε το αποτέλεσμα από την συγκεκριμένη τεχνική. Πάστα κρακελέ λοιπόν μαύρη με τις πατίνες της, ή απλά μπορείτε να την αφήσετε μαύρη με κάποιο χρήσιμο ή με οτιδήποτε άλλο, ή άσπρη και να την παλαιώσετε. Σας ευχαριστώ για μία ακόμη φορά που ήσασταν στην παρέα μας, όπως κάθε εβδομάδα. Εγώ βλέπετε εδώ τις ατέλειές μου να τις διορθώσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα πάλι, την Παρασκευή στις 5 η ώρα, με μία νέα τεχνική. Τα φιλιά μας και την αγάπη μας. Και να δημιουργείτε, παιδιά, να δημιουργείτε πάντα.